Νιώθεις ότι η δημιουργικότητά σου έχει στερέψει? Ότι οι ιδέες σου είναι βαρετές? Αν λοιπόν αυτή την περίοδο χρειάζεσαι κάτι δημιουργικό, κάτι το οποίο να θέλεις να σε εμπνεύσει, τότε σ' έχω. Χρειάζεσαι το έξω από τα δόντια του George Lois. Άλλωστε δεν είναι τυχαίο ο θρύλος της διαφήμισης. Αυτό δεν είναι ένα βιβλίο που θα σου πει να πιστεύεις στον εαυτό σου. Πρόκειται για 120 plus κανόνες, συμβουλές που θα σε βοηθήσουν να βρεις αυτό που λέμε τη μεγάλη ιδέα. Πάψε να σκέφτεσαι συντηρητικά και να δημιουργήσεις κάτι το οποίο θα έχει σημασία. Γι' αυτό και όλες θα μπορούσαμε να το χαρακτηρίσουμε ομό, σύντομο και ανεδές. Βάσε λοιπόν αυτό το βιβλίο αν είσαι γραφίστας, κειμενογράφος, μάρκετερ και έχεις κολλήσει, γιατί θα σου μάθει να πουλάς μια ιδέα και να την κάνεις αξέχαστη. Διάβασε λοιπόν αυτό το βιβλίο αν θέλεις να ξεκινήσεις κάτι δικό σου, αλλά φοβάσαι, τι θα σου δώσει την τόλμη να σπάσεις τους κανόνες και να ξεχωρίσεις. Και τέλος, διάβασε αυτό το βιβλίο αν απλά έχεις βαρεθεί τις αηδίες και θέλεις κάτι το οποίο θα χτυπήσει ακριβώς την καρδιά του προβλήματος.